Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε μαζί με τον Κώστα. Ωραία. Κώστα, πες γεια στα παιδιά. Γεια σας παιδιά. Ωραία. Γεια σας παιδιά. Πάμε πατά ready. Άντε like. Στο shop βγήκε ο Jake Veddo. Η ερώτηση της ημέρας είναι προτιμάτε Ρονάλντο ή Μέση? Προτιμάτε Ρονάλντο ή Μέση, ρωτάει ο Κώστας. Εγώ Ρονάλντο, δεν ομολογώ. Εγώ Μέση. Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε 2 ματσάκια. Οι δύο μπορεί το ένα να είναι πάρα πολύ μεγάλο, οπότε άμα είναι μικρούτσικο, Αν είναι και τα 2 μικρά, θα παίξουμε 3 το τέλος. ναι. Πού πάμε? Λοιπόν, θα παίξουμε όπου ξέρεις εσύ επιδόσεις πάνω στο βίντεο. Εντάξει εδώ. Το πιο φυσιολογικό Όταν θα μέρος. δείτε τι έγινε Fortnite, βάζω like. Like και σας. Like και subscribe. Πω μπρο. Το μυαλό μου. Subscribe. Ναι, μπερδεύτηκα. Πίνουμε και 50 εκεί πέρα μπροστά υπάρχουν 2 άτομα. Πάμε εδώ πέρα και μπουμ, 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 μπουμ. Βολκάνο έγινες πατέρα του Αχιλλέα που λέει κάντε και subscribe. Crack. Sardana white. Dead. Βολκάνο. Α, καλά, είμαι άσχος. Κώστα, σφαίρες AR έχεις? Έλα, ναι, σ' ακούω, έλα, τι. Δες. Θέλω να σπαμέρεις. Κάτσε, αυτό είναι pump shotgun, ωραία. 1000 shotgun έχω αλλάξει. Μη πείτε γιατί. Έχω 2 άτομα σε μένα, Κώστα. Ένας βάζει medkit. 170. Με βαράνε όλοι. Βοήθεια, Κώστα. Τώρα που σε ίσα εσύ φεύγεις. Τι να σου κάνω ρε με 30 ζωή. Παίρνω και τα medkits. Ιεχάνιεν! Τι να σου κάνω εγώ. Δεν κάθομαι ρε φίλε. Δεν να πεθάνω, δεν έχω μάτς. Τρέχω σαν κατσίκι.
Είσαι γκριν. Ναι, δεν πεθάναμε. Εδώ, άτομα φάτε μένα. Μη. Αλλά επίσης παιδιά είμαι ψάρι. Ναι, κι εγώ Unreal και εγώ είμαι Unreal και προσπαθώ να ανεβάσω το Κώστα να πάνε και οι δύο Unreal. Εγώ σου φταίω που μπήκανε δύο. Πάρτο. Πάτε τι κοντάρα, δεν τις θέλω. Ούτε. Πάτε να τώρα, τζάμπα 50 gold. Γιατί παπά. Έχω δύο σλέπτιους. Εδώ. Για κάποιον εγώ όταν κάνουμε βίντεο αγχώνομαι, δεν ξέρω γιατί. Νόμιζα ότι με έκανε full boxer. Ο φίλος του σε μένα με βαραγγίζει ρε, με βαραγγίζει ρε. Σάσι μπακά, σκυμπλή σάκα. Όχι Αριστοτήλ, τι γίνεται όμως. Άστοχος. Είναι charge. It's a Grinch movie. It's a Grinch. Random. Ω, με έκανε full box. Ω, είναι δύο ρε, δεν το ένας. Όχι, φύγε. Τι δεν τον πέτυχαν. Dead! Με πέτυχαν 40. Με πέτυχαν 40 σώμα. Φύγε. Έχουνε την epic pump shot. Μπρο. Μπρο. Καλά. Πάει κάπου, έχει άτομα. Πάει αλλού, έχει άτομα. Πάλι καλά που άνοιξα το job πριν έρθω ρε. Γιατί τώρα δεν θα είχαμε ζήσει. Ζήσεις. 22, 43, 64.
Α, παιδιά, δεν ξέρω άμα σας είπα και σε άλλο βίντεο, πάντως έχω πάρει PlayStation 5. Δεν θυμάμαι άμα σας το έχω πει σε άλλο βίντεο. Το είπες. Α, εντάξει. Ωραία, φίλε. Εγώ κάθομαι στη φωλίτσα μου και δεν κουνιέμαι. Εντάξει. Όχι ρε, μη σπάς τη λιμουζίνα ρε Βολκάν. 1000 ευρώ του πήρε. Τη σπάω τώρα. Έσπασε. Λέγαμε και έρχονται. Ρεκόρ. Λέγαμε και έρχονται από εκεί. 21 white. Πού είναι, δεν καταλαβαίνω. 21. Σημαίνει dead. Το ξέρετε. Δεν έχω input. 20. Κι εγώ 42. Γιατί έκλεισα το πάνω. Μην τολμήσετε, μην τολμήσετε. Ω, Κώστα, με βαράνε. Έφαγα σνάικ. Ζήσε, ή πέτα ύπου. Πάλι καλά που τα σε βαράνε. Έρχονται, να ξέρεις έρχονται. Πέτα ύπου. Πέτα ύπου. Όχι μπροστά πάνω ρε. Μπροστά ευθεία. Εδώ. Και τώρα. Τώρα είσαι εκεί μετά ρε. Πού. Τυχερέ. Ευχαριστώ. Είχε μπλε και σνάιπερ. Ναι. Εκεί. Κοίτα τι θα το κάνω, έτσι. Τι μισάρεις, κρακ. Έχει κάτι mythic. Legendary pump shotgun, δικό μου. Ρε μπρο. Κρακ, τι. Είναι δύο. Δεν κάνει διάβλε, έχω κακό ίντερνετ. Ωχ. Καθάραμε. Έχω κακό ίντερνετ. Θα παίξουμε το τι λες. Όχι, γιατί ήταν μεγάλο. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πατήστε ένα like και μία εγγραφή και καμπανάκι κουδουνάκι για να βλέπετε όλα τα βίντεο που βγαίνουν σύντομα. Bye!